Εργαζόμενοι της Λάρκο, εργαζόμενοι της περιοχής, αγρότες, μικροί επαγγελματίες, εμείς είμαστε εδώ κάθε μέρα, όχι για να συμπαρασταθούμε απλά στο δίκαιο και τίμιο αγώνα που κάνετε, ο οποίος έγινε εμβληματικός και δίνει φως, περισσότερο φως, ελπίδα και παράδειγμα σε όλη την εργατική τάξη, αλλά είμαστε κυρίως εδώ γιατί πιστεύουμε ότι ο πλούτος αυτού του τόπου ανήκει σε αυτούς που τον παράγουν, ανήκει στην εργατική τάξη. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο δεν υπάρχει στιγμή, δεν υπάρχει καμπή, δεν υπάρχει μέρα και νύχτα που το ΚΚΕ να μην είναι στο πλευρό σας, όπως είναι στο πλευρό ολόκληρης της εργατικής τάξης. Τώρα λοιπόν, αφού περάσατε 4 ολόκληρα χρόνια μέσα από συμπληγάδες πέτρες όλων των αντιλαϊκών κυβερνήσεων, όλων μα όλων που υπονόμευσαν ο καθένας με το δικό του τρόπο αυτό το μεγαλείο και τη δύναμη που έχει αυτός ο πλούτος για να ζήσει και να ευημερήσει ο λαός, τώρα αφού αντιμετωπίσατε τη συκοφαντία, την υπονόμευση φίλων και εχθρών που έγινε σε αυτό τον εμβληματικό αγώνα σας, τώρα είναι ώρα ευθύνης, ανασύνταξης του αγώνα, για να δώσουμε μια νέα ορμή ώστε να πετύχουμε το δίκιο. Να πετύχουμε δηλαδή αυτό, να ξεπαγώσουν οι τσιμινιέρες, να ανάψουν οι μηχανές, να έχει δουλειά ο εργαζόμενος, να ζήσει αυτή η περιοχή στον τόπο της. Σε αυτόν λοιπόν τον αγώνα που τώρα βάζεται μια νέα αφετηρία με τα χαρακτηριστικά τα ποιοτικά που έχει η σημερινή σύσκεψη, τα χαρακτηριστικά δηλαδή ότι ο αγώνας δεν έχει μόνο συμπαραστάτες, αλλά ο αγώνας έχει και συμμετέχοντες, τους αγρότες, τους μικρούς επαγγελματίες, τους μαθητές, όλο το λαό της περιοχής ενεργά πλέον, ώστε ο αγρότης να στηρίζει τον εργάτη, ο επαγγελματίας να συμμετέχει μαζί με τον εργάτη στον αγώνα, ο εργάτης να πρωτοστατεί και να αγκαλιάζει στον αγώνα του για τη σωτηρία της Λάρκο όλους τους άλλους μαζί, και να υλοποιείται αυτή η πάλι πιο αποφασιστικά, πιο ισχυρά, αποκτάει νέα πορεία, νέα δυναμική που μπορεί να στριμώξει αυτή την αντιλαϊκή κυβέρνηση και να κάνει πίσω. Γιατί να κάνει πίσω? Γιατί το πείραμα της ιδιωτικοποίησης της Λάρκο χρεοκόπησε πριν καν ξεκινήσει. Χρεοκόπησε και θα χρεοκοπήσει γιατί δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτά τα ζητήματα της επιβίωσης μιας επιχείρησης και του λαού. Δεν μπορούν επειδή ακριβώς βάζουν πάνω απ' όλα το κέρδος και το κέρδος έχει καμπές και οι επιχειρηματίες δεν θέλουν απλά μόνο να έχουν εργάτες εκμεταλλευόμενους, θέλουν να έχουν όλο και μεγαλύτερο κέρδος, αλλά να ξέρετε και κάτι άλλο. Οι επιχειρηματίες όπως και το κράτος των καπιταλιστών που εξυπηρέτησαν όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις, δεν του φτάνει μόνο η δουλειά. Θέλει πάνω απ' όλα, συνάδελφοι εργάτες, την ψυχή σας. Θέλει να έχετε σκυμμένο το κεφάλι και αυτό δεν πρέπει να το επιτρέψετε. Παλεύουμε λοιπόν, παλεύουμε μαζί σας, ανεξάρτητα από τις καμπές, στηρίζουμε τον αγώνα σας, πιστεύουμε στο δίκιο σας και θα είμαστε μαζί εδώ όλη την επόμενη περίοδο. Γεια σας, καλή δύναμη, κουράγιο, ψηλά το κεφάλι και συνεχίζουμε ασταμάτητα.